Ποιος το έκανε αυτό? Ποιος το έκανε αυτό, Μπλάνκι? Πες μου. Γιατί το έκανες αυτό, Μπλάνκι? Πες τη μαμά γιατί το έκανες αυτό. Επίσης, γιατί μου κάνεις το ψόφιο κοριό? Γιατί το έκανες αυτό, Μπλάνκι? Δεν το έκανες εσύ? Άλλος το έκανε? Θα σπάνει η καρδία σας πάνε. Κουκλίτσα μου εσύ. Σήκω μωρέ, σήκω κουκλίτσα μου. Τίποτα δεν έκανε το κορίτσι μου. Έκανες τίποτα? Τίποτα? Είσαι καλή? Ναι. Ναι. Είσαι καλή? Είσαι καλή βρε. Βρε είσαι καλή βρε. Αχ το πιπί μας. Το κορίτσι μας. Το κορίτσι μας. Αγάπη μου μένα. Ποιος είναι βρε σαν και εσένα βρε? Κανείς βρε. Κανείς δεν είναι σαν και εσένα κουκλάρα μου. Κουκλάρα μου είσαι κουκλάρα μου. Άντε σήκω σήκω. Είσαι καλή? Καλή είσαι εσύ? Έλα. Τι είναι αυτά? Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Μπλάνκι. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Κουκλίτσα μου, τεντώνει την κουκλίτσα μου. Τεντώνει τις ποδάρες της η κουκλίτσα μου. Αυτά που χώνει στη μύτη σου μέσα στο χέρι μου με τρελαίνει. Αγάπη μου, στη ζωή μου. Ζωή μου. Μωρό μου.